Κυρίες και κύριοι. Και δεσποινίδες. Μπράβο και δεσποινίδες. Μπράβο Λούλη. Έφτασε η ώρα να σας πούμε ένα μεγάλο μας μυστικό. Απόψε, σήμερα και χθες όλες οι πόρτες είναι κλειστές κι εγώ είμαι απόξω και μες στο θάμπο παίρνω αμπάριζα να μπω και με πετάνε όξω. Όλος ο κόσμος μ' αγνοεί, βαρέθηκα πια τη ζωή, τους φόνους και τα μίση, αλή και τρισαλή, φωνάχτα μέσω στον αλή να με καρατομήσει. Άσε το διάλογο. Να πάτε, κύριε. Μα δεν το έλεγα για εσάς. Τότε να μην πάτε. Πάω εγώ. Πάω στο γιατρό τα ψώνια εγώ. Να πας στο καλό. Τηλεφώνησε η γιατρέσα. Να πας στο καλό. Σε θα κάτσει εδώ πέρα. Πάω εγώ. Πάω εγώ που είμαι και δύναμος και ανεβαίνω και κατεβαίνω πάνω στη σκαλιά και έχω γίνει στα σουβλή. Και εσύ 800 κιλά ιδία. Σε θα κάτσει εδώ. Πάω εγώ. Πάω στο γιατρό εγώ. Του μεγάλου μισθό που παίρνω και τρέχω όλη μέρα με έτσι δρόμο. Με κρατάς και τον Νίκα. Ποιος είναι αυτός ο Νίκας? Αυτό όλοι το πληρώνουν, δε. Δεν τον πληρώνω εγώ. Πώς θα τον πληρώσω εγώ? Δεν με φτάνει που δεν με πληρώνεις, θα πληρώνω και τον Νίκα. Και μιλάς όλη υπομονή, μη σε νοιάζει, θα ρωτήσεις. Πότε θα ρωτήσω εγώ? Πάω στο γιατρό εγώ. Πάω στο γιατρό και εσύ θα κάτσεις εδώ. Εσύ παχαίνουμε, σε πιάσουμε πόρτα για το χειμώνα εσένα. Πάω στο γιατρό εγώ. Και να έχεις το νου στο μπακατσίτσι. Όχι να πάρεις δρόμο όπως πήρες την άλλη φορά. Λάς στο διάλογο, πήγαινα από το χάμο. Να πας και να πάω εγώ στο γιατρό. Πάω στο γιατρό εγώ. Και να διορθώσεις και λίγο εδώ πέρα, έτσι. Μέχρι να γυρίσουν να τα βρω όλα φτιαγμένα γιατί τα μαζέψεις και φεύγεις. Βράς στο διάλογο, πήγαινα από το χάμο. Να πας. Πήγε στην τράπεζα. Πήγα. Στην εφορία. Πήγα. Στο τελωνίο. Πήγα. Στο Γιακουμίδη. Πήγα. Στο Υπουργείο. Πήγα. Στο Παπατσίση. Πήγα. Στο Γεωργιάδη. Πήγα. Α, στο Γεωργιάδη δεν πήγα, κύριε. Δεν πήγες. Και τι έκανες όλο το πρωί? 4. Τι 4? Νίκια! Να τα εκατοστήσω. Να φας τη γλώσσα σου. Εγώ δεν έχω άλλα εισοδήματα, κύριε Τέλη. Ένα δωμάτιο νοικιάζω και τη σύνταξη του Μακαρίτη. Λοιπόν, θα ρωτάω. Πού θα πάει δηλαδή? Η ανεργία, κυρία Κούλα μου. Εγώ θα την πληρώσω τη δικιά σου την ανεργία. Όχι, να τα λέμε σωστά. Εγώ σε ειδοποιάω. Αν δεν πληρωθώ μέχρι το Σάββατο δηλαδή, το θέλω το δωμάτιο, κύριε Τέλη μου. Είσαι καλός, είσαι χρυσός. Αλλά χρυσό δεν έχω. Μάλιστα. Καληνύχτα σου. Κυρία Κούλα. Μα τι γίνεται εδώ μέσα? Αυτό πια είναι έξω φρενών. Να δουλεύεις όλη την ημέρα και να μην σε αφήνουν ούτε να κοιμηθείς. Έπιασες δουλειά, Κίμων. Αύριο πιάνω. Σήμερα το πρωί μας ζήτησαν από το εργοστάσιο να υποστηρίξουμε την απεργία και εμείς στεθήκαμε αλληλέγγυοι. Εσείς ποιες? Οι υπάλληλοι του γραφείου. Και γιατί λες εμείς? Γιατί και εγώ είμαι αλληλέγγυος. Σήκωρε από την καρέκλα. Και γιατί είσαι αλληλέγγυος, ρε? Μισθωτός είμαι κι εγώ, κυρία Καπάντα. Α, μισθωτός, και ποιος σου δίνει το μισθό? Εγώ δεν στο δίνω. Μα δεν μου φτάνει. Α, δεν σου φτάνει. Έχω γυναίκα και παιδί, οικογενειακές υποχρεώσεις. Και δεν μου λες όταν σε πήρα εγώ στη δουλειά, πήρα και τη γυναίκα σου και το παιδί σου? Δεν είχα τότε. Α, δεν είχες τότε. Τώρα σαβούρωσε εδώ μέσα στη δουλειά και σου γουστάρισε γυναίκα. Πέταξες και ένα παιδί και πρέπει να σας ταΐζω όλους εγώ. Όχι από το γραφείο, ρε. Όχι από το γραφείο, ρε. Μα κύριε Καπάντα, όχι από το γραφείο. Ακούσε εκεί κάθε μήνα λεφτά. Δεν μου λες λεφτά έχεις. Σου πουλάμε ένα διαμέρισμα. Όχι, δεν πουλάμε κανένα διαμέρισμα, Λούλη. Εγώ έχω λεφτά και πολλά μάλιστα, αλλά δεν μπορώ να τα πάρω. Γιατί ο πατέρας μου έγραψε στη διαθήκη του ότι για να πάρω λεφτά πρέπει πρώτα να βγάλω έστω και μια δραχμή με τον ιδρώτα μου. Α, και εγώ δεν ιδρώνω ποτέ. Από πού βγήκε αυτή η κούρσα, από τον ιδρώτα μας! Αφήστε, μην ανακατευτεί κανείς. Εγώ θα του μιλήσω. Αυτή τη φορά θα του τα πω έξω από τα δόντια. Ακούστε, κύριε Καμπάντα, ή θα του πω. Εδώ μέσα χύνομαι τον ιδρώτα μας. Από το πρωί ως το βράδυ δρόμουμε, θα του πω. Τι έχετε να μας απαντήσετε, κύριε Καμπάντα, Απολύεσαι, Με συγχωρείτε, Είσαι συγχωρώ, ρε, είσαι απολυμμένος. Όχι, δεν μιλεί μόνο εξ ονοματός του. Είναι και εξ ονοματός απολυμμένος κι εσύ. Κύριε Διευθυντά. Εσείς δεν σπινείς, υδρώνετε? Όχι, κύριε Καπάντα. Μέσα στη δουλειά σας, στο γραφείο εσείς. Όσοι υδρώνουν απολύονται. Μα δεν μπορείτε να μας διώχνετε έτσι. Όχι, ρε. Θα μας αποζημιώσετε. Θα φύγουμε στα δικαστήρια, κύριε. Να καταφύγετε στο διάλο, ρε, απολύεστε, ρε. Θα πείτε το ψωμί ψωμάκι, ρε. Χαραμοφάιδες. Έλα μέσα, ρε Κωστάκη. Έλα δώρα να παραδώσει. Λέγε τι έπιασε σήμερα. Έπιασε, τι έπιασα? Δικάρις έπιασα. Βυρισιτζίδης και όλοι σπαγκουραμένοι. Τι έπιασα? Ήρθε ο Στραβάραπας του νικητής με εκείνον τον άλλο του Πορτοφουλά. Αυτός που είναι έτσι. Ήπιαν κάτι ούζα, τσέδωσα λίγο σαλαμάκι σάπιο εκεί, λίγο τυράκι, 9,80 πέσει 9. Γιατί να πω 9? Πέσει 9 τώρα, γράφει εκεί. Ήρθε μετά ο άλλος εκείνος ο Πορτοφουλάς που τον κυνηγάει στην ομιλία όλο. Ξέρεις ποιος σου λέω, εκείνος που είναι έτσι που τραβάει, φοράει την τραγιά σκανάποδα και κλέβει με το ένα μάτι. Ήρθε με μια παρέα, ήπιαν κάτι ούζα, 2 κατοστάρια, έφτιαξα 2 αυγά, λίγο σαλαμάκι, 16 και 40, πες 15. Γιατί 15? Πες 15 για τη στρογγυλοποίηση, τι θα κάνουμε, θα πάμε κόντρα στους δικατικούς αριθμούς τώρα. Ήρθε και ο άλλος, ξέρεις ποιον λέω, εκείνος που μιλάει εσένα και κοιτάει στο Τόκιο που είναι έτσι ο αλήθωρος. Έφερε μια μεγάλη παρέα, έκανα κάτι αυγά, τσέδωσα 2 κονσέρβες σάπιες που είχαμε, λίγο τυρί, κάτι ψωμιά, κάτι αυτά, 43 κύκους, πες 40. Όχι, δεν λέω 40. Γιατί άμα πω 40, 40 θα είναι η ώρα σου. Και 100-200 δραχμές για τηλεγράμμα. Πόσο? 100-200 δραχμές. 200 δραχμές για τηλεγράμμα, ρε. Τι θα τηλεγραφείς, τους αθλίους του Βίκτορο Ζουγκό? Σπαγκοραμένε, τσιγκούναρε, σκουτσέζε.
Ακάκιε, τον καφέ της παρηγοριάς. Έφτασε!